Γεια σας viewers, τι κάνετε, πως είσαστε, καλά είσαστε? Εγώ πάντως καλά είμαι. Ναι. Εν τω μεταξύ αυτό το βίντεο πως θα πάρει πολύ ώρα στο edit, αλλά anyway θα το κάνω. Και αυτό το πράγμα που θα μιλήσουμε σήμερα είναι πράγματα που μου τις πάνε. Είχα κάνει πιο παλιά μια σειρά με τα στα YouTube Shorts για όσους είσαστε OG στο κανάλι, αλλά εντάξει δεν θα μιλήσω τώρα το αυτή. Αλλά σήμερα θα κάνουμε βίντεο, αλλά επειδή δεν μπορώ να τα βάλω όλα σε ένα βίντεο, θα είναι σειρά από βίντεο. Το πρώτο πράγμα που θα πούμε είναι τα παιδιά στο ίντερνετ. Και δεν εννοώ τα παιδιά που έχουν κανάλι, ξέρω εγώ, δηλαδή σαν εμένα, ξέρω εγώ, τέτοια ηλικία. Μιλάω δηλαδή, ξέρω, για τα 5χρονα, δηλαδή, τελεκτικά τα 5χρονα. Δηλαδή εκείνο το παιδάκι στη πλανή πολυκατοικία που έχει κανάλι στο YouTube, ναι, γι' αυτό μιλάω. Γενικά όμως, δηλαδή, είναι γενικά κάτι, και συνήθως κάτι νεαρά κορίτσια είναι, που δηλαδή, ξέρω, δηλαδή, σας έχει πετάξει και εσάς τέτοιο βίντεο στο for you σας, είτε είσαστε στο TikTok, είτε στα YouTube Shorts, σας το έχει πετάξει που παίζει από πίσω ένας ήχος, κάτι σαν... κάτι τέτοιο, ξέρω εγώ. Sorry αν ήταν cringe αυτό που έκανα, αλλά κάτι τέτοιο παίζει. Και γενικά, και έχω κάτι χρώματα και κάτι που χορεύουν, γενικά είναι ό,τι να είναι. Αλλά υπάρχει και η ορθογραφία, δηλαδή η ορθογραφία όμως. Ναι, συνήθως τα μικρά παιδιά έχουν χάλια ορθογραφία, δηλαδή θέλω να σας δώσω και παράδειγμα, θα σας δώσω λόγω το τι έχω. Παίζει με ήττα, το παίζει με ΕΙ γράφεται. Γενικά καταλάβατε τι εννοώ τώρα για αυτό το θέμα. Αρκετά μιλήσαμε για αυτό το θέμα, πάμε στο επόμενο. Δεύτερο πράγμα, flex. Το έχω πει και στα shorts αυτό, αλλά θα το πω και τώρα. Μου τη πάει τόσο πολύ το flex, ρε φίλε, δηλαδή να flexάρεις, ξέρω εγώ, κοιτάξτε εδώ ακριβή χρυσή αλυσίδα. Ενώ όλοι ξέρουμε το ότι είτε είναι από τα Jumbo, είτε είναι απλά από την Αγία Βάρβαρα. Είτε είναι από τα Jumbo, είτε απλά σου έχουν μείνει 2 ευρώ στο πορτοφόλι. Ένα από τα δύο είναι. Για μια περίοδο δηλαδή το flex ήταν όντως trending δηλαδή. Αλλά τώρα ρε φίλε, τώρα πια δηλαδή δεν νοιάζεται κανείς δηλαδή. Πήρες νέα λυσίδα, κανείς δεν νοιάζεται. Πήρες νέα μπλούζα, κανείς δεν νοιάζεται. Πήρες νέο σπίτι, κανείς δεν νοιάζεται. Δηλαδή, εσείς οι flexers θα πρέπει να το καταλάβετε αυτό μια μέρα. Τρίτο, το να κλέβεις βίντεο από άλλους. Και δεν ξέρω κάποια ιδέα κάτι τέτοιο. Δηλαδή, απλά και ολεκτικά να κάνεις βίντεο. Δηλαδή, να παίρνεις ένα βίντεο, να το κάνεις save και να το ανεβάζεις. Δηλαδή, και υπάρχουν πολλά παραδείγματα από κοντινά άτομα, όπου σας τα δείχνω εδώ πέρα. Δηλαδή, πραγματικά όμως, γιατί να κλέψεις βίντεο, δεν μπορεί, απλά κάνε δικό σου. Και ξέρω εγώ παίρνουν subscribers για τα βίντεο των άλλων, επειδή τα βίντεο των άλλων παίρνουν σε πολλά views. Τώρα θα έλεγα τα trends, αλλά σας έχω κάνει 100 βίντεο για αυτά και πολύ σας έχω σπάσει τα νεύρα, γι' αυτό ας πούμε κάποιο άλλο. Τα παλιά trends. Τώρα θα μου πείτε, Turner, δεν είναι κάτι άλλο αυτό. Όχι, δεν εννοώ τα παλιά trends γενικά. Εννοώ τα άτομα που κάνουν τα παλιά trends. Δηλαδή που κάνουν ξέρω κάποιοι bottle flip ή ντάμε του κοσίτα. Ή σαν τον άλλον εκεί πέρα, τον Άλμπερτ τον Χλελό, που έκανε το τέτοιο με το marshmallow ρε φίλε, δηλαδή. Δεν έχουμε 2.000 ή ακόμη και κάποιοι άλλοι που παίζουν, που έχουν κάψει το Fortnite. Ρε φίλε, δεν έχουμε 2016, 17, 18 για να παίζετε Fortnite ή να κάνετε bottle flip ή να κάνετε ντάμο του κοσίτα. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για τα πράγματα που μου τις πάνε. Ελπίζω να αλλάξω τον τελευταίο καιρό και αυτό ήταν το βίντεο και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.